Ναι, ναι. Βάρα τώρα. Βάρα, εκεί θα μείνεις. 11 ώρα τον θα αφήσεις. Να εκεί πούστη άντρα. Εκεί. Να τώρα. Να. Ωραία. Γεια σου, φεύγω αύριο. Καριόλι άντρα. Εκεί τώρα. Ναι, ναι. Πελάτη. Πελάτη. Άστονα. Εγώ πάμε να φύγουμε, πάμε. Όσο το δεις, άλλο τόσο έργο μαλακά, δεν βγαίνετε. Βασίλη, θες να πάω κανένα τηλέφωνο στη γυναίκας? Καριόλι. Έχω τα αρχίδια και το βάζω, αυτή είναι διαφορά. Ναι. Πρέπει να είσαι τα αρχίδια να το βγάλεις όμως. Πού είναι τα αρχίδια σου? Για να σε δω. Όχι, χωρίς μπρόξιμο, εγώ το έβγαζα μόνος μου. Τι? Ποια ρε? Πού δεν ξέρει? Έχουν πιάσει, έχουν γίνει τα λάστιχα μου.